Ζούμε σε μία εποχή κρίσης. Και αυτή η κρίση δεν είναι μόνο κρίση που έχει δημιουργηθεί από το ανθρώπινο είδος, αλλά και μία κοσμική κρίση. Κάθε κρίση, ανάλογα με το πώς αντιμετωπίζεται, είτε δίνει επέκταση, διάσταση, διαστολή στη συνείδηση ή συστολή στη συνείδηση. Οπότε, η κρίση δεν είναι το πρόβλημα, το πώς αντιμετωπίζουμε την κρίση είναι το θέμα. Αυτή η κρίση δημιουργείται διότι πάντοτε στο σύμπαν υπάρχουν ορισμένες αλλαγές, αναβαθμίσεις στους πλανήτες, στα ηλιακά συστήματα, στο γαλαξία, στην ομοσπονδία των γαλαξιών του σύμπαντός μας. Έτσι και ο πλανήτης μας, μέλος αυτής της μεγάλης ομοσπονδίας οντοτήτων στο σύμπαν, περνάει και αυτός από μία αναβάθμιση. Αναβαθμίζει το ηλεκτρομαγνητικό του πεδίο. Αυτό είναι πολύ θετικό, διότι θα επιτρέψει στους ανθρώπους να αρχίζουν να αναγνωρίζουν ορισμένες δυνάμεις που είναι δυνάμεις της ψυχής, που είναι δυνάμεις του πνεύματος μέσα τους και να μπορούν να τις εκφράσουν. Είναι πολύ θετικό, αλλά ταυτόχρονα, όπως ξέρετε, όταν κάτι αναβαθμίζεται, παραδείγματος χάρη όταν έχετε ένα σπίτι παλιό, αρχοντικό και θέλετε να το αναβαθμίσετε, να ζήσετε μέσα σε αυτό και θέλετε να κάνετε μία όμορφη ανακαίνιση για να μπορείτε να έχετε περισσότερο ρεύμα διοχετευόμενο για τα ψυγεία σας, τις τηλεοράσεις σας και όλες τις ανέσεις του τωρινού κόσμου. Δεν μπορείτε αμέσως να το δείτε και να εμφανιστεί έτσι. Πρώτα θα σκάψετε, θα πετάξετε αυτά που δεν χρειάζονται, θα δημιουργήσετε μεγάλη φασαρία και ορισμένες φορές θα πείτε τι καταστροφή γίνεται εδώ, θα το δω ποτέ να είναι τελειωμένο και να ευχαριστηθώ αυτό το σπίτι. Έτσι και μέσα στον πλανήτη μπορεί να δημιουργηθούν ορισμένες αλλαγές για τα περασμένα δεδομένα να αποσυρθούν και τα καινούργια δεδομένα να αρχίζουν να εμφανίζονται στο μικρό κόσμο του ανθρώπινου είδους και γενικά σε όλες τις διαστάσεις του πλανήτη Γη. Η προσωπική κρίση που οι διάφοροι λαοί, τα έθνη και προπάντως ο δυτικός κόσμος που διαπερνάει είναι self-created, είναι αυτοδημιουργημένη. Διότι ο άνθρωπος δυστυχώς έχει ανταλλάξει τον πραγματικό σκοπό ζωής με έναν τεχνικό σκοπό ζωής. He has substituted, λένε οι Άγγλοι, έτσι, the purpose of life, έχει ανταλλάξει αυτή την αλλαγή, έχει δημιουργήσει μέσα μας αυτή την μεγάλη κρίση. Ποια είναι η πραγματική αιτία γιατί είμαστε σε αυτή την ύπαρξη της ύλης, του κόσμου της παχυλής ύλης? Δεν είναι για να απολαύσουμε μόνο τα αγαθά της φυσικής ύλης, αλλά είναι για να κυριαρχήσουμε τα συναισθήματά μας, να κυριαρχήσουμε την προσωπικότητά μας και να την ενώσουμε με το πραγματικό εγώ μας, ούτως ώστε να μπορέσουμε να εκφράσουμε τις δυνάμεις της πραγματικής συνειδήσεώς μας, που είναι η Θεία Βούληση, η Θεία Αγάπη, η Σοφία και η Θεία Δημιουργικότητα. Αλλά αντί να ασχολούμεθα με αυτό το σκοπό της ζωής, που είναι η ένωση με το Θείο, εμείς κατά τον πλήστον, πάντοτε υπάρχουν οι εξαιρέσεις, αλλά κατά τον πλήστον η ανθρωπότητα συνεχίζει να ασχολείται με το σκοπό της ζωής να είναι πόσα πολλά φυσικά αγαθά μπορούν να έχουν. Όσο πιο πολλά, τόσο πιο καλύτερα. Και για να τα έχουν, χρεώνονται. Και όχι μόνο ατομικά, αλλά οικογενειακά και γενικά σαν κράτη. Και όταν ξέρουμε, όταν ζούμε beyond our means, δηλαδή υπεράνω των δυνάμεών μας,
οικονομικά, it's economic suicide. Και η Ελλάδα και η Αγγλία και η Αμερική και διάφορες άλλες χώρες αρχίζουν να συνειδητοποιούν αυτή την αλήθεια. Αλλά αυτό είναι το πρόγραμμα. Όσο πιο πολύ debt έχεις, όσο πιο πολύ χρωστάς, τόσο καλύτερα μας έχουν περάσει το πρόγραμμα θα είσαι. Αλλά δυστυχώς μετά υπάρχει αυτό το στρες, γιατί σε βάζουν σε μια αιχμαλωσία για να εργάζεσαι πώς να πληρώσεις τα χρέη σου. Και όλη σου ενέργεια επενδύεται πάνω σε αυτό. Και ο σκοπός της ζωής μετά είναι πώς να ξεπληρώσεις τα χρέη σου, όχι πώς να χαρείς την ομορφιά, την αγάπη και να εκφράσεις στη ζωή σου ένα έργο που θα ολοκληρώνει το πραγματικό σου εαυτό. Δυστυχώς αυτή είναι η αλήθεια.